Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Ατομικά πιτάκια σήμερα. Όλες οι μετρήσεις θα γίνουν με ένα κουτάκι από το γιαούρτι. Εντάξει, θα σας τη δώσω και σε γραμμάρια για να είστε σίγουροι για τη συνταγή. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, όπως σας είπα, όλες οι μετρήσεις θα γίνουν με το κουτάκι από το γιαούρτι. Βέβαια θα χρησιμοποιήσουμε και το κουτάκι και το γιαούρτι. Εντάξει, λοιπόν, χλιαρό γάλα, ένα κουτάκι, 270 γραμμάρια, 15 γραμμάρια ζάχαρη, μία κουταλιά της σούπας, 4 φακελάκια μαγιά, 4 φακελάκια βάλαμε και τι θα βάλουμε? Λάδι, θα βάλουμε αυγά, θα βάλουμε γιαούρτι, βαριά υλικά για να μπορέσουμε να μην έχουμε πρόβλημα. Λοιπόν, ανακατεύουμε. Δεν μου ενεργοποιείται. Θα ρίξουμε 3 αυγά. 7 κουτάκια γιαούρτι ή 1050 γραμμάρια αλεύρι. Δηλαδή 1 κιλό αλεύρι και λίγο παραπάνω. Θα βάλουμε το γιαούρτι 200 γραμμάρια, μισό κουτάκι σπορέλαιο, έτσι, ή 130 γραμμάρια, 2 κουταλιές του γλυκού αλάτι, όχι γεμάτες όμως, 1 και 1-2, πιπέρι, και είμαστε έτοιμοι. Βάλαμε τα υλικά μας όλα μέσα και πάμε σιγά σιγά να ζυμώσουμε. Το αλεύρι που έβαλα είναι για όλες τις χρήσεις. Θα έχουμε μία ζύμη σφιχτή, έτσι, η οποία δεν θα κολλάει στα χέρια. Λοιπόν, έχουμε ένα ζυμάρι το οποίο είναι αρκετά σφιχτό, θα σας το δείξω τώρα. Κοιτάξτε το, βλέπετε? Εάν για οποιοδήποτε λόγο το βλέπετε ότι δεν είναι τόσο σφιχτό, μπορείτε να προσθέσετε λίγο αλεύρι. Τα άλευρα ξέρετε ότι δεν είναι πολύ καλά, υπάρχει θέμα, οπότε μπορείτε να προσθέσετε λίγο αλεύρι. Πιστεύω ότι δεν θα χρειαστεί. Λοιπόν, το αφήνουμε να φουσκώσει, έτσι, 40 λεπτά να γεμίσει το μπολ μας. Το ζυμαράκι μας, όπως βλέπετε, είναι έτοιμο. Έτσι, θα το βγάλουμε, το ξεφουσκώνουμε λιγάκι. Ωραία. Κοιτάξτε τι ωραίο ζυμαράκι έχει γίνει. Αφού το ξεφουσκώσαμε, πάμε τώρα να κόψουμε κομμάτια. Μοίρασα τη ζύμη μου σε 18 κομμάτια. Εδώ έχω κάνει γέμιση, έχω βάλει 250 γραμμάρια ρεγκάτο, 250 γραμμάρια ζαμπόν, 200 γραμμάρια φέτα. Να σας πω τώρα δύο πράγματα. Καταρχήν μπορείτε να κάνετε την ζύμη σας και στο μίξερ. Εντάξει. Γέμιση μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε. Αντί για ζαμπόν μπορείτε να βάλετε γαλοπούλα αν θέλετε. Ανοίγουμε λοιπόν τα μπαλάκια μας. Εγώ έχω κάνει 18 κομμάτια. Είναι περίπου 100 γραμμάρια το ένα. Ανοίγουμε 2-3 για να ξεκουράζονται. Έτσι. Λοιπόν, αφού ανοίξαμε 4, θα φέρνουμε και αυτό στην άκρη να ξεκουράζεται. Θα πάρουμε το πρώτο και θα πιέσουμε καλά να το ανοίξουμε με τα χέρια μας. Δεν χρειάζεται πλάστης. Έτσι, ανοίγουμε καλά. Θα πάρουμε τώρα λίγη από τη γέμισή μας. Θα εγκλωβίσουμε τη γέμιση για να μην μας βγει. Βλέπετε πως το κάνω? Δεν είναι δύσκολο. Τώρα αν σας βγει και λίγο έξω θα καθαρίσετε μετά τον πάγκο σας και θα συνεχίσετε.
Κλείνουμε και εδώ για να είμαστε σίγουροι ότι θα κλείσει καλά και δεν θα βγει η γέμισή μας κατά το ψήσιμο. Καθαρίζουμε λίγο τον πάγκο για να μπορούμε να δουλέψουμε. Έτσι. Και τώρα αυτό που έχετε να κάνετε είναι αυτό. Έτσι. Το σκίσιμο να είναι από την κάτω πλευρά. Εδώ θα το μεγαλώσετε λιγάκι και θα το βάλετε από κάτω. Λοιπόν, η πρώτη μας πίτα είναι έτοιμη. Θα τη βάλουμε σε ταψί με λαδόκολλα. Λοιπόν, ανοίγουμε. Βλέπετε πόσο εύκολα ανοίγει. Προσπαθούμε να βάλουμε τη γέμισή μας εδώ στην άκρια για να μπορέσει να κλείσει καλά. Ωραία. Και κλείνουμε θα τα βάλετε σε ταψί με λαδόκολλα και θα τα αφήσετε να ξεκουραστούν τουλάχιστον για 20 λεπτά. Μετά από 20 λεπτά θα ανάψετε το φούρνο σας 180 βαθμούς αντιστάσεις. Πάμε να το διορθώσουμε λιγάκι. Ωραία. Θα αφήσετε να ζεσταθεί, θα λείψουμε και θα σας δείξω τα υπόλοιπα στη συνέχεια. Λοιπόν, εντάξει. Λοιπόν, οι πίτες μας είναι έτοιμες, μέχρι να φτιάξουμε τις τελευταίες, οι πρώτες είναι έτοιμες. Λοιπόν, ένα αυγό, λίγο νεράκι, χτυπάμε, αλείφουμε. Βάλτε νεράκι με αυγό, έτσι θέλουμε υγρασία. Θα βάλουμε και λίγο σουσάμι. Λίγο μαύρο σούσαμο. Λοιπόν, πάμε για ψήσιμο περίπου 25 λεπτά. Έτοιμα είναι, βγαίνουν 18 κομμάτια, μην τα μετρήσετε, λείπει ένα και δεν σας λέω ποιος το έφαγε. Λοιπόν, αυτά είναι. Να τα φτιάξετε όλοι και όλες. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!